Χαρούμενοι φαίνονται. Γιατί να μην είναι? Δεν ξέρω. Πώς νιώθουν που δεν είναι σαν και εμάς? Μα είναι σαν εμάς. Μπορεί να έχουν κάποια κινητικά προβλήματα, αλλά και πάλι είναι άνθρωποι. Ονειρεύονται, θυμώνουν, ερωτεύονται, πονάνε, γελάνε, φοβούνται. Όπως εμείς. Ακριβώς. Αν ακούγαμε τι λένε τώρα, θα καταλάβαινες πως δεν διαφέρουν από εμάς επειδή δυσκολεύονται να ανέβουν μια σκάλα ή να κολυμπήσουν χωρίς βοήθεια. Λες να μπορέσουμε να τους κρυφακούσουμε με το κοχύλι? Ας το δοκιμάσουμε. Αχ, τι ωραία που είναι να περνάς με φίλους σου την Κυριακή. Με καλούς φίλους. Σπυράκο, κομμένο σε βλέπω. Να υποθέσουμε ότι πέρασες ωραία χτες, Υπέροχα. Ήμουν στα ύψη χτες, στα ύψη. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσεις. Δεν ξέρεις τι χάνεις. Άλλη φορά. Ανέβα καλέ. Τι χάνεις ευκαιρίες. Δεν μπορώ. Έχω φοβία. Μην αφήνεις το φόβο να σε περιορίζει. Άλλη φορά. Εσείς, Βιρτζίνια Γουλφ, πώς περάσατε το Σαββατοκύριακό σας? Παρόλο που χθες ήταν ένα πολύ απαιτητικό Σαββατοκύριακο, γιατί είχαμε εκτάκτος γύρισμα για την εκπομπή μας και μετά είχα να τσεκάρω και όλη την ειδησιογραφία της ημέρας για να ανεβάσω τις ειδήσεις στο site μου. Χθες ήταν ένα πολύ δημιουργικό βράδυ. Είχα ίστρο. Σας απειλώ πως το δεύτερο βιβλίο μου θα είναι σύντομα έτοιμο. Υπέροχα. Ανυπομονώ να το διαβάσω. Καμιά ερωτική ιστορία πότε θα γράψεις? Το μυαλό σου στους έρωτες εσύ. All these people on my computer screen, they are doing all these funny things. They all have got their dreams. Well, so do I. Εγώ ρε παιδιά είδα ένα περίεργο όνειρο χθες. Μήπως έφαγες πικάντικα σουζουκάκια χθες το βράδυ? Είδα λέει ότι έπαιζα σκάκι με τον Γκάρι Κασπάροφ και ότι τον νίκησε. Σόπα ρε μεγάλε. You're deep inside yourself right now, but one day you will escape somehow, and you bring a smile to our dark eyes. Τζάμπα κουράζει. Θα σε σκίσω πάλι, παππού. Πήρες πολύ φορά μικρέ. Κοίτα το μάστορα να μαθαίνει. Ονειρέψου μεγάλε. Ίσως κάποια στιγμή σου επιτρέψω να με νικήσεις. Αμάρα παππού, πάλι με τον αδελφό μου ασχολείσαι? Παππού, η μικρή πάλι θέλει να παίξετε με τις κούκλες. Χαχαχα, γελάσαμε πάλι. Τι θέλει να κάνει η πριγκίπισσά μου. Να σου δείξω τα καινούργια μας ακόλυτα και να φτιάξουμε κουλουράκια κανέλας. Κατάλαβα.
πάλι θα σπείρωνε την καταστροφή. Θα κάνει χαρές στη μαμά άμα γυρίσει και δει την κουζίνα. Άντε λοιπόν να δημιουργήσω. Λοιπόν, Γρηγορία μου, για πες μου για το ταξίδι. Θα πρέπει να ήταν εμπειρία ζωής. Τι όμορφο που θα υιοθετήσετε ένα μωράκι από την Αφρική έχοντας ήδη μια κόρη. Ανυπομονώ να δω την πεμπούλα σας. Λίγο ακόμα να ξεμπερδέψουμε τη γραφειοκρατία και θα έχουμε νέο μέλος στην οικογένεια. Φαντάζομαι η Αθηνούλα θα ανυπομονεί. Λογικό είναι. Δεν κρατιέται, όπως όλοι μας. Ένα παιδάκι θα αποκτήσει η οικογένεια και η χωρούλα σας αδερφάκι. Όταν θα ξαναπάτε στην Αφρική να φέρετε το μωρό, θέλω να έρθω κι εγώ μαζί σας. Εσείς θα τρέχετε με τα διαδικαστικά της υιοθεσίας και εγώ θα βγω για καμάκι. Το νου σου στους έρωτες εσύ. Ρε Σπυράκο. Το μυαλό σου συνέχεια κολλημένο εκεί εσένα. Έλεος, αμάν. Ρε Σπυράκο. Μαμά, να σου πω κάτι. Τι κορίτσι μου? Περίμενε. Θυμάσαι τα λεφτά που μάζεψα τα κάλαντα και τα έβαλα στον κουμπαρά μου? Ναι. Σου είχα υποσχεθεί να αποφασίζαμε μαζί θα τα κάνω, αλλά εγώ τα ξόδεψα. Γιατί? Να, αγόρασα αυτό το φουστανάκι με το καπελάκι του και τα παπουτσάκια του. Και αυτό το φουστανάκι με το καπελάκι του και τα παπουτσάκια του. Δεν είναι υπέροχα? Μη με μαλώσεις. Φυσικά δεν θα σε μαλώσω. Ήθελα τόσο πολύ να του πάρω ένα δωράκι. Είναι πολύ γλυκό αυτό, αλλά όμως τώρα δεν θα έχεις λεφτά για να αγοράσεις κάτι για σένα. Ούτε που με νοιάζει. Θα είναι τέλειο το μωράκι μας να φοράει τα ρουχαλάκια που του πήρα και να το έχω αγκαλιά μου. Γεια σας. Παρτία έρχεται. Ευκαιρία, μια και σας βρήκα όλους μαζεμένους, να δοκιμάσετε από αυτά τα κουλουράκια κανέλας. Αλλά όλοι σας. Έφτιαξες κουλουράκια. Εγώ, ο κύριος από εδώ, με την προκομμένη μου. Κάτσε. Τώρα έχουμε απαρτία. I put a magic spell, put it to my ear. So many wonderful things to hear. People laughing, people having fun. It was like the world has just begun. Time is short and life is sweet. When the free soul learns to fly, all these diamonds are at my feet. When I see your bright eyes. Ρε εσύ, κοίτα, αυτή είναι όντως χαρούμενη. Και γιατί όλοι νομίζουν πως είναι δυστυχισμένοι? Να σου πω τώρα, κι εγώ νιώθω λίγο δυστυχισμένη. Κοιτάμε τους άλλους και δεν παίζουμε τίποτα. Μα τι λες, τα παιδιά δεν νιώθουν δυστυχία. Ποιος το λέει αυτό? Όλοι μπορούν να το νιώσουν κάποια στιγμή. Εμένα η μαμά μου λέει ότι όσοι έχουν λύπη δεν θα είναι δυστυχισμένοι. Αυτό είναι, μπράβο σου. Δεν κατάλαβα, γιατί χαίρεσαι? Γιατί σκέφτηκα κάτι για να είναι όλοι ευτυχισμένοι. Τι σκέφτηκες? Να πάμε να μιλήσουμε μαζί τους και να κάνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη γιορτή. Ωραία ιδέα! Θα βάλουμε και χαρούμενη μουσική. Και θα χορέψουμε. Και θα τραγουδήσουμε. Και θα διασκεδάσουμε. Καλημέρα, ξαδέρφη. Τι κάνεις, Νικόλ? Γεια, σκεφτήκαμε να ετοιμάσουμε μια γιορτή για τη Χριστιάνα, τον Σπύρο, τη Γρηγορία και τον κύριο Χρήστο.
λες? Τι δουλειά έχεις εσύ με αυτούς τους κακομοίριδες? Δεν είναι κακομοίριδες. Είναι απλά λίγο διαφορετικοί. Καλά. Διαφορετική. Πάμε τώρα καμιά βόλτα στην ομιδιά. Δεν είναι κακό πράγμα να είσαι διαφορετικός. Ούτε αυτό σε κάνει κακομοίρη. Διαφορετικό είναι διαφορετικό. Κανείς δεν θέλει να ξεχωρίζει έτσι. Ο κάθε άνθρωπος κοιτάει να πληρεί τις προδιαγραφές για να είναι αποδεκτός. Να ανήκει κάπου για να είναι ευτυχισμένος. Είστε μικρές τώρα και δεν καταλαβαίνετε. Όταν μεγαλώσετε όμως θα δείτε ότι άμα είσαι λίγο αλλιώτικος, η κοινωνία μας σε αποπάλει. Και μένεις μόνος σου. Μέσα στη δυστυχία σου. Επειδή είσαι μόνος, είσαι δυστυχισμένος. Όχι επειδή είσαι διαφορετικός. Δες το κοχύλι μας. Είναι διαφορετικό από τα άλλα γιατί είναι μεγάλο. Όταν όμως το παίρνεις στα χέρια, αρχίζει να σου μιλάει και να σου λέει ιστορίες. Να σε γεμίζει χαρά. Καλά όλα αυτά που λέτε. Αλλά ο καθένας με αυτό που γεννιέται, με αυτό και πορεύεται. Δεν μπορεί να τα αλλάξει. Ούτε κάνεις κάποιον ευτυχισμένο, άμα πας να τον κάνεις μια αγκαλιά ή να μπει στη θέση του. Καλά λοιπόν. Να παίξουμε κάτι τώρα. Άντε καλά. Τι θέλω? Την τυφλόμυλα. Τυφλόμυλα? Πόσα χρόνια έχω να πω τυφλόμυλα? Τι άσχημο πράγμα να με βλέπεις. Νιώθεις ότι είσαι στο κορόιδο της υπόθεσης. Αλλά πόσο ωραία αισθάνεσαι όταν τελικά καταφέρνεις να κερδίσεις. Μπράβο κορίτσια. Ωραία ήτανε. Επιστρέφουμε? Όχι ακόμα, άλλο ένα παιχνίδι. Ένα τελευταίο και μετά θα φύγουμε. Το υποσχόμαστε. Καλά. Άλλο ένα όμως, εντάξει. Τι θέλετε να παίξουμε? Αγώνες με τροχούς. Εσύ θα κάτσεις σε εκείνο το καροτσάκι και εγώ θα τρέχω με το ποδήλατο. Και εγώ θα σε σβρώχνω. Αποκλείεται. Εγώ σε καροτσάκι δεν κάθομαι. Γιατί? Γιατί έχω πόδια. Ναι, αλλά δεν έχεις ρόδες. Μήπως λιάζεις? Τι υποσχέθηκες πως θα πέσα. Ρε πως έβλεξα μέσα στις δύο. Άντε καλά. Κάθισε λοιπόν. All day long. Forget about your troubles, they don't help at all. You gotta be strong. Και τώρα που τελειώσαν οι αγώνες, τι θα κάνουμε? Να σκεφτούμε πώς θα οργανώσουμε τη γιορτή. Θα χαρούμε αν μας βοηθήσεις. Life is a contest, life is a game, but you can win if you don't play. Pick up the dice and let them roll. Be yourself, don't sell your soul. Look life in the eye and don't be shy. You gotta take a chance on romance. It will get you high and that's no lie. So rev up your ranges and go straight for the sky. Don't let life pass you by. You gotta move, you gotta try. Sometimes you laugh, sometimes you cry, but you gotta keep living till the day you die. Look life in the eye and don't be shy.
take a chance on romance. It will get you high, and that's no lie. So rev up your ranges and go straight for the sky. Don't let life pass you by. You gotta move, you gotta try. Sometimes you laugh, sometimes you cry, but you gotta keep living till the day you die. Look life in the eye and don't be shy. You gotta take a chance on romance. It will get you high, and that's no lie. So rev up your ranges and go straight for the sky. So rev up your ranges and go straight for the sky. So rev up your ranges and go straight for the sky. Σκέφτομαι να αλλάξω οπτική πραγμάτων και να έρθω με το νέο μου όχημα. Είναι πολύ διαφορετικό να βλέπεις τον κόσμο από αυτή τη θέση. Και μπορώ να πω ότι νιώθω ανόητος που λυπόμουν όσους έβλεπα καθισμένους στο αναπηρικό καροτσάκι. Κανονικά θα πρέπει να θαυμάζουμε τη δύναμή τους να ζουν κατά από τόσο δύσκολες συνθήκες. Η κοινωνία δεν κάνει τίποτα. Θα έπρεπε να υπάρχει μια ημέρα όπου θα κάναμε όλες τις δουλειές μας καθισμένοι σε αναπηρικό καροτσάκι. Να δούμε τότε πόσο θα άλλαζε η στάση μας και πώς θα αλλάζανε τα πράγματα. When you get up in the morning, put your hand in the zone. You gotta keep going all day long. Forget about your troubles, they don't help at all. You gotta be strong, you got to stand tall. You gotta date with destiny, you can't be late. You gotta date with destiny, and you know life can't wait. Throw that frown away. Put fire in your step, do it without delay. Today is the first day of the rest of your life. So make it happen, make everyone feel high. You gotta date with destiny, you can't be late. You gotta dare with destiny,
life can